Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τη Σωτηρία, η οποία με προσκάλεσε σε αυτήν την πολύ ενδιαφέρουσα ημερίδα. Και για να μην τρώμε το χρόνο, θα συνεχίσουμε με ένα ενδιαφέρον θέμα, κατά πόσο ο Homo sapiens technologicus είναι πραγματικότητα ή σενάριο επιστημονικής φαντασίας. Πράγματι, ο 21ος αιώνας χαρακτηρίζεται από μια αλματώδη πρόοδο της τεχνολογίας. Σε τέτοιο σημείο όπου και οι βιοτεχνολογίες εχμής, αλλά και η τεχνητή νοημοσύνη θέτουν προϋποθέσεις έτσι ώστε να υπερβούμε τα όρια της ανθρώπινης φύσης, να αυξήσουμε το προσδόκιμο επιβίωσης και ίσως και τις ιδιότητές μας. Νοημοσύνη, μνήμη, μάθηση, φυσική αντοχή. Πράγματι, παιδεία όπως η γονιδιωματική, η γενετική μηχανική, η βιονική προσθετική, η νευροτεχνολογία, η νανοτεχνολογία, η αναγεννητική ιατρική φέρνουν στο προσκήνιο τη δυνατότητα μιας νέας εποχής όπου ο Homo sapiens μπορεί ίσως να μετασχηματιστεί σε Homo sapiens technologicus, ένα όν με υβριδικές ικανότητες. Και αυτό είναι το ερωτηματικό μας, δηλαδή πόσο κοντά βρισκόμαστε στην υλοποίηση αυτού του οράματος. Πάμε λοιπόν να αναλύσουμε τι έχει συμβεί τα τελευταία χρόνια στους διάφορους τομείς αυτούς της επιστήμης. Γονιδιωματική. Εδώ έγινε πραγματικά επανάσταση. Αποκωδικοποιήσαμε την αλληλουχία των βάσεων του DNA. Το 2022, το 2023 αλληλουχήθηκαν τα χρωμοσώματα Χ και Ψ. Αναδείξαμε συγκεκριμένες γενετικές παραλλαγές και τις συσχετίσαμε με φαινοτυπικά χαρακτηριστικά, με ασθένειες. Επίσης μπορούμε σήμερα να εκτιμήσουμε και τον πολυγονιδιακό δείκτη κινδύνου για νοσήματα πιο σύνθετα, που είναι πολυγονιδιακά και με περιβαλλοντική αιτιολόγηση, όπως είναι η στεφανία νόσος, ο ζαχαρόδης διαβήτης, κακοήθειες. Έχει γίνει επανάσταση και στην τεχνολογία και ενώ παλιά ψαρεύαμε και μελετούσαμε ένα γονίδιο, τώρα με την αλληλούχηση νέας γενιάς το πείραμα είναι πλέον πια ολιστικό και μπορούμε να μελετήσουμε όλα τα γονίδια. Το ανθρώπινο project της γονιδιωματικής είχε ξεκινήσει το 1990, ολοκληρώθηκε το 2003, στοίχησε 2,7 δισεκατομμύρια δολάρια. Πράγματι πήρε 13 χρόνια η αλληλούχηση ενός γονιδιώματος. Σήμερα πλέον πια το γονιδίωμά μας μπορούμε να το αναλύσουμε σε κάτω από μία μέρα και κοστίζει κάτω από $1.000. Βέβαια, η ρίση του Bill Clinton τότε, που λέει ότι ξέρουμε πώς γράφτηκε το βιβλίο της ζωής, δεν αντιστοιχεί στην πραγματικότητα. Απέχουμε πάρα πολύ, δισεκατομμύρια έτη φωτός. Βέβαια, η γονιδιωματική έθεσε τις βάσεις για τη γονιδιακή θεραπεία με τα μοριακά ψαλίδια. Μπορούμε, ας πούμε, σε μονογονιδιακά νοσήματα, όπου ευθύνεται ένα γονίδιο, να πάρουμε τα μοριακά ψαλίδια, να κόψουμε το ελαττωματικό γονίδιο και να προσθέσουμε φυσιολογική αλληλουχία. Πράγματι, το 2017 και μετά, το FDA ενέκρινε γονιδιακές θεραπείες για μια πλειάδα παθήσεων. Δρεπανοκυταρική ανεμία, μεσογειακή ανεμία, μυϊκή δυστροφία, νευροεκφυλιστικά νοσήματα. Βλέπετε πάρα πολλές εταιρείες που έχουν μπει στο χορό της γονιδιακής θεραπείας. Κυρίως ασχολούνται και με την ανοσοθεραπεία του καρκίνου, γιατί παίρνουν τα φλεμφοκύτταρα από τον ασθενή, τα τροποποιούν γονιδιακά έτσι ώστε να στοχεύσουν τους συγκεκριμένους καρκινικούς όγκους των ασθενών. Όμως υπάρχουν πάρα πολλές προκλήσεις στο χώρο της γονιδιωματικής και της γενετικής θεραπείας, γονιδιακής θεραπείας. Καταρχάς, μόνο το 0,37% του γονιδιώματός μας είναι πλήρως ιατρικά ερμηνεύσιμο. Και μάλιστα αντιστοιχεί σε αυτό το μικρό ποσοστό, σε αυτό το κομματάκι του μήλου, 1%, δηλαδή που είναι υπεύθυνο για την κωδικοποίηση πρωτεϊνών. Δεύτερον, η γονιδιακή θεραπεία
μέχρι στιγμής έχει να κάνει κυρίως με μονιγονιδιακά νοσήματα, νοσήματα που οφείλονται σε ένα γονίδιο. Άρα δεν έχει αποτελεσματικότητα σε σύνθετες πολυγονιδιακές ασθένειες. Οι διορθώσεις στο γονιδίωμα επίσης δεν είναι απόλυτα ακριβείς. Υπάρχουν εκτός στόχου δράσεις. Για παράδειγμα, μεταλλαξιογένεση, καρκινογένεση. Χρειάζεται μακροπρόθεσμη παρακολούθηση ασθενών και είναι υψηλό το κόστος θεραπείων. Για παράδειγμα, βλέπετε εδώ, κοστολογεί η εταιρεία Vertex τη θεραπεία για δρεπανοκυταρική ανεμία 2,2 εκατομμύρια δολάρια. Άρα, έχουμε περιορισμούς, βιολογικές προκλήσεις, οικονομικό κόστος και δεν μιλάμε για αναβάθμιση ανθρώπου, μιλάμε για θεραπεία. Πάμε τώρα στην νανοτεχνολογία. Η χρήση δηλαδή υλικών τα οποία είναι σε νανοκλίμακα. Δηλαδή το μέγεθός τους είναι το μέγεθος ιών, 1 με 100 νανόμετρα. Γιατί αυτά τα νανοηλικά έχουν πάρα πολλά πλεονεκτήματα. Και βιολογική αντοχή και φυσική αντοχή και επίσης ένα άλλο χαρακτηριστικό τους είναι η καλύτερη αγωγημότητα και οι καλύτερες φυσικοχημικές ιδιότητες. Βλέπετε πάρα πολλές ιατρικές εφαρμογές, κυρίως με τη χρήση νανοφαρμάκων, όπου έχουμε στοχευμένη χορήγηση φαρμάκων, π.χ. στα καρκινικά κύτταρα και όχι τόσο στα φυσιολογικά. Σήμερα χρησιμοποιούμε νανοσωματίδια χρυσού και λιπιδικούς νανοφορείς για τη θεραπεία καρκίνου και σε εμβόλια. Τα mRNA εμβόλια περικλείονται από λιπιδικά νανοσωματίδια. Νανοαισθητήρες ως διαγνωστικά εργαλεία για την πρώιμη ανίχνευση ασθενειών, τεχνητά εμφυτεύματα και στο μέλλον τα νανοσωματίδια, νανορομποts, μπορούμε δηλαδή να κατασκευάσουμε ερυθροκύτταρα, αιμοπετάλια, αναπνευστικά κύτταρα. Να εδώ τεχνητά ερυθροκύτταρα, τα οποία ίσως αντικαταστήσουν στο μέλλον τις μεταγγίσεις αίματος ή μπορεί να χρησιμοποιηθούν και στο χώρο του αθλητισμού για καλύτερη αντοχή των αθλητών, υπό την έννοια ότι μπορεί να μεταφέρουν περισσότερο οξυγόνο στους ιστούς. Η διάρκεια ζωής τους είναι μεγαλύτερη, 5 με 8 μήνες, υπάρχουν πολλοί τύποι, μεγαλύτερες ποσότητες μπορούν να χορηγηθούν, επίσης μπορεί να κάνουν λιγότερο από 20% του αίματος, αλλά βέβαια κοιτάξτε τις παρενέργειες, χαμηλότερη αποτελεσματικότητα στη μεταφορά οξυγόνου, δύσκολη προσαρμογή στο περιβάλλον, συχνή χορήγηση, έλλειψη ικανότητας μεταφοράς θρεπτικών ουσιών, δεν έχουν και την καλύτερη χημική συγγένεια με την αιμοσφαιρίνη, πιθανή ασυμβατότητα με τις ομάδες αίματος, αδυναμία πήξης του αίματος, υψηλό κόστος ανάπτυξης με τα σημερινά δεδομένα και περιορισμένη κλινική έγκριση ακόμα. Άρα η νανοτεχνολογία, ναι, είναι μια επανάσταση, αλλά έχει πάρα πολλούς περιορισμούς. Τοξικότητα των υλικών, κάποια οξύδια μετάλλων είναι τοξικά, προκαλούν βλάβες στο DNA, φλεγμονώδεις διεργασίες, συσσωρεύονται στον οργανισμό, ειδικά σε ιστούς που είναι λιπόφιλοι, όπως ο λιπόδης ιστός, ο οθήκες για παράδειγμα ύπαρ, αλληλεπιδρούν με διάφορους ιστούς και παρά την συνεχιζόμενη πρόοδο χρειάζεται αυστηρότερη ρύθμιση και έλεγχος για την ασφάλεια. Και αυτά είναι όλα σε πειραματικό στάδιο. Δεν έχουν γίνει κλινικές μελέτες. Βέβαια, χορήγηση νανοφαρμάκων γίνεται. Υπάρχουν κλινικές μελέτες γι' αυτό. Αλλά ας πούμε τα νανοσωματίδια, τα νανοερυθροκύτταρα κτλ. Είναι ακόμα σε πειραματικό στάδιο. Μπορεί να προκληθούν ηθικά ζητήματα ποιος θα έχει τη χρήση μελλοντικά, π.χ. μίλησα για τους αθλητές. Είναι και μεγάλο το κόστος, ανισότητα στην πρόσβαση και ούτω καθεξής. Αλλά πρόκειται για πολύ μελλοντικά ζητήματα. Πάμε τώρα στη βιονική προσθετική και την νευροτεχνολογία. Εδώ είναι το τελευταίο άρθρο για την νευροτεχνολογία στο Forbes, που είναι πολύ catchy, πολύ πιασάρικο το άρθρο και λέει ότι πλέον πια θα αποκωδικοποιούμε εγκεφαλικά κύματα και πλέον πια ο εγκέφαλος δεν θα είναι τόσο μαύρο κουτί, ας το πούμε. Για να δούμε τι συμβαίνει πραγματικά με τα βιονικά
με τα προσθετικά και την ευρωτεχνολογία. Από τα πιο απλά, τα κοχλιακά εμφυτεύματα, που είναι μια πάρα πολύ καλή προσέγγιση, ειδικά για τα παιδιά που έχουν συγγενή βαρικοεία, γιατί έτσι καταφέρνουν να μιλήσουν, εφόσον δεν μπορούν να ακούσουν. Υπάρχει περιορισμός όμως, ακόμα δεν είναι σε θέση να κάνουν αυτά τα εμφυτεύματα λεπτομερή ανάλυση του ήχου, άρα μουσική δεν μπορεί να ακούσει κάποιος. Τα αμφιβληστροειδικά εμφυτεύματα, εδώ είναι το σύστημα Argus 2, το οποίο μετατρέπει οπτικά σήματα, εικόνες σε ηλεκτρικά σήματα, αλλά απαιτείται όμως ακέραιο οπτικό νεύρο. Όποιος δεν έχει οπτικό νεύρο δεν μπορεί φυσικά να μετατρέψει αυτά τα σήματα σε οπτικά. Περιορισμένη ανάλυση εικόνας, το κόστος $100.000, υπάρχει ο κίνδυνος φλεγμονής, απόρριψης. Τώρα για τις προθέσεις, οι πιο απλές, τα ανθρακονήματα, οι λεπίδες σε ανθρακονήματα, όπως είναι στον Όσκαρ Πιστόριους για παράδειγμα, ο Blade Runner, ο οποίος τρέχει ικανοποιητικά και μπορεί να συγκριθεί με έναν φυσιολογικό αθλητή. Προθέσεις με νευροδιασύνδεση εδώ, στο βετεράνο Γκλεν που έχασε το χέρι του, το δεξί του άκρο και του προσθέτει και ένα βιονικό άκρο, όπου εδώ πέρα οι μυϊκές κινήσεις έστειλαν νευρικά, ας το πούμε, ηλεκτρικά σήματα στο βιονικό αυτό άκρο, μεταφράζοντάς τες σε κινήσεις. Εδώ έχουμε, ας πούμε, τα ηλεκτρόδια για την εντοφάνθη εγκεφαλική διέγερση. Πάντοτε χρειάζεται ένας βηματοδότης που θα δίνει τον παλμό. Πρέπει να γίνει νευροχειρουργική επέμβαση και εμφύτευση αυτών των ηλεκτροδίων στα βασικά γάγγλια του εγκεφάλου. Οι ενδείξεις είναι η νόσος του Πάρκινσον σε δύσκολες περιπτώσεις, σε ψυχιατρικές διαταραχές όπου υπάρχουν καταναγκασμοί, ψυχαναγκασμοί, σε δυσκινησίες, σε μορφές επιληψίας, σε χρόνιο πόνο. Κοιτάξτε όμως τις παρενέργειες με την χειρητική λίμωξη, θρόμβωση, αιμορραγία, μηνυγκίτιδα από διαρροή εγκεφαλονοτιαίου υγρού, περιορισμένη διάρκεια, 5 με 10 έτη. Και επίσης χρειάζεται, δεν σημαίνει ότι επειδή έβαλες το ηλεκτρόδιο ότι δεν θα πάρεις και θεραπεία, παίρνεις θεραπεία αλλά σε μικρότερη δόση. Ένα άλλο εμφύτευμα στο μετωπιαίο λοβό της ασθενούς αυτή είναι η Χάντσικσον, η οποία είναι τετραπληγική λόγω εγκεφαλικού. Έχασε την κινητικότητα άνω και κάτω άκρων και με αυτό το εμφύτευμα εδώ τοποθετήθηκε ένα μικροσκοπικό τσιπ στο κινητικό φλοιό και κατέγραφε τα ηλεκτρικά σήματα από τα νευρικά κύτταρα και χωρίς την παρεμβολή της μυϊκής κίνησης δίνεται εντολή σε βιονικά άκρα, ας το πούμε. Και εδώ υπάρχει πρόβλημα, γιατί πάλι εδώ θέλεις την εμφύτευση. Άλλα συστήματα είναι τα συστήματα διάδρασης διεπαφής εγκεφάλου, όπως αυτό που είχε ο Χόκιν, που είχε πλάγια μυατροφική σκλήρυνση. Βλέπουμε εδώ τα οποία μπορεί να συνδεθούν με καλώδιο ή μπορεί και wireless. Έχουν μπει πάρα πολλές εταιρείες που προμοτάρουν και την ενίσχυση, ας το πούμε, νοητικών λειτουργιών, αν και κυρίως οι εταιρείες αυτές ασχολούνται με την αποκατάσταση απολαισθησών αισθήσεων και κινητικών διαταραχών. Βέβαια ο Elon Musk με την εταιρεία Neuralink ασχολείται κυρίως με την αποκατάσταση γνωστικών και κινητικών διαταραχών, με την εμφύτευση εγκεφαλικών chips, αλλά προμοτάρει κάνοντας πειράματα σε διάφορα πειραματόζωα και ίσως τη βελτίωση νοητικών λειτουργιών. Αλλά αυτά είναι όλα ακριβώς σε θεωρητικό επίπεδο. Όπως επίσης και ο Μπέργκερ στην Καλιφόρνια, ο οποίος προμοτάρει εγκεφαλικά chips, τα οποία ενσωματώνονται στον υπόκαμπο, το κέντρο της μνήμης, με σκοπό την ενίσχυση της μνήμης. Αυτό είναι ακριβώς σε θεωρητικό επίπεδο. Κοιτάξτε τώρα τους περιορισμούς και τις προκλήσεις. Είναι σε πορεία ανάπτυξη, πολύ περιορισμένη φυσικότητα. Υπάρχει πάντοτε το θέμα της συνδεσιμότητας μεταξύ του τσιπ και του εγκεφαλικού ιστού, το θέμα της απόρριψης, η ανθεκτικότητα των υλικών και η συντήρηση,
Θα λέγαμε ότι οι μετανθρωπιστές που προβάλλουν την αναβάθμιση, εδώ οι αποτυχίες οδηγούν σε υποβάθμιση μέχρι σήμερα της νευρικής λειτουργίας και φυσικά υπόκεινται και αυτά και σε κυβερνοεπιθέσεις μελλοντικά. Οπότε θα τεθούν και θέματα κυβερνοασφάλειας. Τώρα, είναι δυνατή η μεταφόρτωση των δεδομένων του νου σε ψηφιακά μέσα? Αυτό είναι εντελώς θεωρητικό και επιστημονική φαντασία. Εδώ δεν αποκωδικοποιήσαμε βασικές λειτουργίες του εγκεφάλου. Όσο μάλλον τη συνειδητότητα, την πνευματικότητα, ας το πούμε. Αν αποκωδικοποιηθεί. Και πάλι, αν καταφέρουμε να μεταφορτώσουμε τα δεδομένα του νου σε στικάκι, σε ένα ψηφιακό μέσο, αυτό θα είναι μια κόπια. Δεν θα είναι ο ίδιος μας ο εαυτός. Σήμερα ερευνητές στην Κορέα μετέτρεψαν καρκινικά κύτταρα σε φυσιολογικά, απλά και μόνο μεταφορτώνοντας τα δεδομένα του φυσιολογικού κυτταρικού προγραμματισμού σε καρκινικά κύτταρα. Είναι σε πρωτόλιο στάδιο, σε κυτταροκαλλιέργειες. Δεν έχει περάσει ακόμα σε πειραματόζωα και στον άνθρωπο. Τώρα το αντίθετο, που το ξέρουν καλύτερα οι προγραμματιστές, είναι πρόγραμμα της Microsoft, άλλη λειτουργία εντελώς. Πλέον πια, επειδή ο χώρος στο διαδίκτυο είναι πολύ περιορισμένος, θα γίνεται αρχιοθέτηση των δεδομένων με τη χρήση τεχνητού DNA και όχι σε δίσκους. Εγώ δεν το ξέρω τόσο καλά το αντικείμενο αυτό, γιατί το DNA είναι εξαιρετικά πυκνό και ανθεκτικό με ένα χρόνο ημίσιας ζωής άνω των 500 ετών. Τώρα, πάμε στην αναγεννητική ιατρική και τα βλαστοκύτταρα. Είναι ένα ταχαίως εξελισσόμενο πεδίο η αναγεννητική ιατρική, δηλαδή πώς θα χρησιμοποιήσουμε τα βλαστοκύτταρα στο να κατασκευάσουμε όχι μόνο νέα όργανα, ιστούς, ιστομηχανική, κυτταρική θεραπεία και αυτόλογα μοσχεύματα. Λοιπόν, μπορεί να χρησιμοποιήσουμε εμβρυϊκά κύτταρα και εδώ πέρα βέβαια είχαν γίνει ηθικές και πολιτικές αντιπαραθέσεις για τη χρήση εμβρυϊκών κυττάρων ή να επαναπρογραμματίσουμε σωματικά ανθρώπινα κύτταρα, είδη του ενήλικα. Και βέβαια παίρνουμε μια πλειάδα κυττάρων. Μπορούμε να πάρουμε οστικά κύτταρα, υπατικά, μυϊκά, δερματικά και ούτω καθεξής. Όμως, μέχρι τα τέλη του 2024, αν ανατρέξουμε στον επίσημο ιστότοπο των κλινικών μελετών, θα δούμε μόνο 116 κλινικές δοκιμές. Δεν είναι τα βλαστοκύτταρα που ακούτε πολύ συχνά, που λέει θεραπεία με βλαστοκύτταρα. Αυτά τα βλαστοκύτταρα δεν είναι τόσο ικανά να μετατραπούν σε πλήρη ιστό. Εδώ μιλάμε για επίσημες κλινικές δοκιμές, ειδικά για ασθενείς με καρκίνο, ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 1, όπου τα β κύτταρα του Langerhans δεν παράγουν ινσουλίνη, στην νόσο του Πάρκινσον, όπου θέλουμε κύτταρα νευρικά τα οποία να παράξουν ντοπαμίνη, η οποία λείπει, στην επιληψία, καρδιακή ανεπάρκεια, εκφύλιση της οχράς κοιλίδας και ούτω καθεξής. Το μεγάλο θέμα είναι το πώς θα δημιουργήσουμε όργανα για μεταμοσχεύσεις. Γιατί 64 εκατομμύρια άνθρωποι παγκοσμίως πάσχουν από καρδιακή ανεπάρκεια, 100.000 ασθενείς στη ΣΥΠΑ βρίσκονται σε αναμονή για νεφρικό μόσχευμα, μόνο 1 στους 4 λαμβάνει τελικά το μόσχευμα. Είναι και αυτό μια σύγχρονη προσέγγιση στη μάχη κατά της γύρανσης και των νοσημάτων φθοράς. Ο εγκέφαλος, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο, τα εγκεφαλικά κύτταρα για τα βλαστοκύτταρα είναι πιο εύκολο όργανο στην αναγεννητική ιατρική, διότι ο εγκέφαλος απομονώνεται σχετικά από το νοσοποιητικό σύστημα, οπότε δεν χρειάζεται μακρόχρονη ανοσοκατασταλτική θεραπεία. Δύσκολη είναι η αποκατάσταση της καρδιάς, γιατί έχει αρκετά κύτταρα ως αντλία, και πολύ πιο απαιτητική και δύσκολη η αποκατάσταση του νεφρού, διότι ο νεφρός είναι ένα όργανο που έχει μια πολύπλοκη εσωτερική αρχιτεκτονική δομή. Τώρα, ποιοι είναι οι περιορισμοί και οι προκλήσεις στα βλαστοκύτταρα? Αυτές οι κλινικές δοκιμές που είδατε είναι με μικρό αριθμό ασθενών. Από 30, από 10 έως το πολύ 100. Άρα δεν μπορούμε να γενικεύσουμε τα αποτελέσματα.
Και εκτός αυτού, οι κλινικές αυτές δοκιμές επικεντρώθηκαν στην ασφάλεια της χρήσης και όχι στην αποτελεσματικότητα. Δεύτερον, χρειαζόμαστε την επιλογή των κατάλληλων κυτάρων. Υπάρχει παλιοκίνδυνος απόρριψης από τον οργανισμό, χρειάζεται ανοσοκατασταλτική θεραπεία, μπορεί να προκριθούν λοιμώξεις και βέβαια όταν βάζεις πολυδύναμα κύτταρα και τα οποία πολλαπλασιάζονται, μπορεί να υπάρχει μεταλλαξιογέννηση και καρκινογέννηση. Και θα κλείσω με τον τομέα της μακροζωίας ευζωίας. Στις ανεπτυγμένες χώρες ξέρουμε ότι το προσδόκιμο επιβίωσης είναι μεταξύ 80 και 85 έτη. Ο παγκόσμιος μέσος όρος είναι τα 73 χρόνια. Πιο πολύ για τις γυναίκες, λιγότερο για τους άντρες, παίζει ρόλο και το Χ χρωμόσωμα. Θεωρητικά όμως, θα μπορούσαμε να πούμε ότι η ζωή μπορεί να παραταθεί ως και τα 130 χρόνια, θεωρητικά από την ικανότητα της καρδιάς ως αντλία. Μέχρι εκεί μπορεί να φτάσει, ας το πούμε. Πράγματι, η Γαλλίδα Jeanne Calment έχει ζήσει 122 χρόνια και 164 μέρες. Μάλιστα, αν περάσεις το φράγμα των 100 ετών, έχεις λίγο παραπάνω πιθανότητες έτσι να φτάσεις σύμφωνα και με αυτή την καμπύλη επιβίωσης. Πρόσφατα πέθανε και η Ιαπωνίδα 116 ετών. Βλέπουμε τις μπλε ζώνες μακροζωίας. Με μπλε χρώμα είναι οι επιβεβαιωμένες, στην Ικόγια της Κοσταρίκα, η Καρία στην Ελλάδα, Σαρδινία στην Ιταλία και Οκινάουα στην Ιαπωνία. Οι άλλες που είναι με κόκκινο δεν είναι επιβεβαιωμένες, διότι τσέκαραν και τις ληξιαρχικές πράξεις και είδανε πολλά ψευδή στοιχεία. Η γύρανση είναι ένα πάρα πολύ πολύπλοκο φαινόμενο. Υπησέρχονται πάρα πολλοί μηχανισμοί και βλάβη στο DNA και οξυδωτικό στρες και τα τελομερή τα οποία κοντένουν στα χρωμοσώματα και επίσης η χρόνια φλεγμονή η οποία συσσωρεύεται συν το χρόνο και δυσπραγία ας το πούμε οργανιδίων στο κύτταρο είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως είναι τα μυτοχόνδρια που είναι η βιομηχανική εγκατάσταση του κυττάρου, η παραγωγή του οξυγόνου, παραγωγή ενέργειας. Και φαίνεται ότι μετά τα 90 έτη πρέπει κατά 90% να έχεις και καλά γονίδια για να τα ξεπεράσεις με τα μέχρι στιγμής δεδομένα. Και βέβαια η γύρανση δεν είναι ένα γραμμικό φαινόμενο, έχει κύματα και τα μεγαλύτερα κύματα είναι τα 44 έτη και τα 60 έτη. Όπου πέφτει, ας το πούμε, ο οργανισμός. Πάρα πολλές εταιρείες, startups και τα λοιπά έχουν μπει στο χώρο της αντιγύρανσης, αυξάνονται οι μετοχές, μετά πέφτουν οι μετοχές και δίνεται έμφαση στην αναγεννητική ιατρική, σε γονιδιακές παρεμβάσεις και σε φαρμακευτικές παρεμβάσεις. Για παράδειγμα, αντιοξυδωτικές ουσίες, ρεσβερατρόλη, που τη βρίσκουμε στα πολύχρωμα φρούτα, όπως είναι κόκκινα σταφύλια, για παράδειγμα, τα μούρα. Μεταβολικοί ενισχυτές, νοικοτιναμίδη, βιταμίνη B3, φάρμακα που απομακρύνουν γυρασμένα κύτταρα, σενολιτικά, αντιφλεγμονώδη φάρμακα, ακόμα είναι σε θεωρητικό στάδιο και σε πειραματόζω αποκατάσταση του μήκους των τελομερών. Ας δούμε τα ω3 συμπληρώματα και η μετφορμίνη από τα πιο σπουδαία αντιγυραντικά. Η μετφορμίνη είναι ένα αντιδιαβητικό φάρμακο, το glucophage, το οποίο το χρησιμοποιούμε στο ζαχαρόδι διαβήτη τύπου 2 και το οποίο φαίνεται ότι είναι φάρμακο για πάσα νόσο και μαλακία, υπό την έννοια ότι έχει και αντινεοπλασματικές δράσεις και αντιγυραντικές δράσεις. Η ραπαμικίνη, φάρμακο το οποίο δίνεται σε μεταμοσχεύσεις, σαν άνοσοκατασταλτικό, όμως το ψάχνουν στο διαδίκτυο. Υπάρχουν άτομα τα οποία παίρνουν για τη μακροζωία, αλλά έχει τις παρενέργειές του. Φαίνεται ότι στα πειραματόζωα αυτά τα φάρμακα μπορεί να αυξήσουν το προσδόκιμο ζωής τους κατά 20%. Σας πληροφορώ ότι με το διαλογισμό, έτσι, σε επίπεδο πνευματικότητας κτλ,
είδανε ότι μπορεί να αυξηθεί το προσδόκιμο επιβίωσης. Διαλογισμός, προσευχή, πνευματικότητα και μια επαναστατική θεραπεία τώρα στο Nature που δημοσιεύτηκε, αλλά σε πειραματόζωα, τον Νοέμβριο του 2024, αναστολή μιας φλεγμονώδους ουσίας της Ιντερλευκίνης 11. Κοιτάξτε πώς ανανέωσε ένα γυρασμένο ποντίκι, το δεξί ποντίκι. Αλλά τώρα να πας να αναστείλεις μια ουσία όπου δεν ξέρεις πού αλλού παίζει σημαντικό ρόλο, θα έχεις εκτός στόχου αποτελέσματα. Αλλά βλέπετε εδώ ότι αυτή και μόνο η ουσία αύξησε, βλέπετε εκεί στην κόκκινη καμπύλη, το προσδόκιμο επιβίωσης του ποντικού. 160 εβδομάδες. Τώρα, υπάρχουν πάρα πολλοί περιορισμοί και προκλήσεις. Πρώτον, η πλειονότητα των ερευνών έχει γίνει σε πειραματόζωα, που δεν ξέρουμε, το πειραματόζωο είναι ένας απλός οργανισμός, δεν είναι πολύ σύνθετος όπως είναι ο ανθρώπινος οργανισμός και δεν ξέρουμε τη μετάφραση στον άνθρωπο. Η γύρανση είναι ένα πολύπλοκο φαινόμενο. Υπάρχουν σοβαρές παρενέργειες και επιπλοκές, μεταξύ των οποίων μεταλλαξιογένεση και καρκίνος. Το κόστος είναι μεγάλο και εδώ τα συνοψίζει όλα το έργο «Το ελιξίριο της ζωής» που παίζει Demi Moore. Τώρα υπάρχουν και αμφιλεγόμενες πρακτικές για τη μακροζωία, ευζωία. Μεταγγίσεις πλάσματος. Υπάρχουν κλινικές στην Ελβετία που παίρνουν πλάσμα από νεαρά άτομα και το μεταγγίζουν σε ηλικιωμένα. Εδώ το FDA έχει κρούσει τον κόδωνα του κινδύνου ότι όλες αυτές οι πρακτικές στερούνται επιστημονικής τεκμηρίωσης. Το 2019 η εταιρεία Ambrosia Medical έκλεισε, διότι υπάρχει μεγάλος κίνδυνος για λοιμώξεις, ασυμβατότητες και ούτω καθεξής, πυρετούς και αλλεργικές αντιδράσεις. Άλλο αμφιλεγόμενο, η κρυογονική, για παράδειγμα, έτσι. Τώρα ήταν τις προάλλες η εταιρεία αυτή του Morobio, η οποία ζητά 200.000 ευρώ για να κρυοψύξεις το σώμα σου, με σκοπό να το επαναφέρεις αργότερα στη ζωή, το καταψύχεις στους 196 βαθμούς, υπό του μηδενός, έτσι. Αλλά να φανταστείτε ότι δεν υπάρχουν και πειράματα σε ζώα, μόνο σε μεμονωμένα όργανα αυτή τη στιγμή, ας πούμε σε ένα νεφρό τροκτικού. Και επίσης δεν σου εξασφαλίζει και το γεγονός πώς θα ξυπνήσεις και πώς θα είναι η εγκεφαλική σου λειτουργία. Τώρα, το θέμα είναι πώς θα ξεγελάσουμε το θάνατο και πώς θα παρατείνουμε την ζωή, που δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Βέβαια, όπως βλέπετε εδώ, είναι και το θέμα της ευζωίας. Εδώ πέρα παρουσιάστηκε στο Journal of Applied Physiology η περίπτωση ενός 93 ετών, ο οποίος, αν και χρονολογικά είναι 93 ετών, έχει όμως αρκετή μυϊκή δύναμη και η βιολογική του ηλικία είναι μικρότερη. Από αυτά που έχουμε δει στη βιβλιογραφία, αυτό που μπορεί να γίνει πέρα από τα γονίδια είναι η ισορροπημένη διατροφή, η τακτική σωματική δραστηριότητα, αυτό είναι το πολύ in, η αποφυγή του καπνίσματος, σταθερό σωματικό βάρος, η συντροφικότητα, η επαρκής διάρκεια και η ποιότητα του ύπνου, διαλογισμός, προσευχή, πνευματικότητα. Άρα, παρά τα ηθικά ζητήματα όλων αυτών των τεχνολογιών, τα νομικά, τα κοινωνικά, οι ανισότητες, τα οικονομικά ζητήματα, γιατί είναι υπερβολικό το κόστος, οι βιολογικές προκλήσεις, το όριο μεταξύ αναβάθμισης έναντι θεραπείας, μπορούμε να πούμε ότι ο Homo sapiens technologicus είναι τουλάχιστον για το εγγύς μέλλον μια επιστημονική φαντασία. Χωρίς όμως να μηδενίσουμε ή να μειώσουμε τη σημασία των ιατρικών επιτευγμάτων που έχουν συντελεστεί τα τελευταία χρόνια. Τώρα, αυτό που είχε βγει στις αρχές του 2000, ότι το 2045 θα είμαστε αθάνατοι, τη singularity, είναι fake news που λέμε. Άρα είναι πολύ δύσκολο για όλους μας
να αποδεχθούμε βέβαια τη φθορά της ηλικίας και να προσαρμοστούμε σε αυτήν. Τώρα, από την άλλη, στις 21 Φεβρουαρίου του 2025, ανακοινώθηκε στις εφημερίδες ένα νέο ανθρωποειδές εδώ ρομπότ, το Protoclaw, που φτιάχτηκε στην Πολωνία με συνέργεια και με τη ΣΥΠΑ. Περπατά, λέει, στα δύο πόδια, με ένα σώμα που λειτουργεί όπως το σώμα του ανθρώπου. Έχει 200 βαθμούς ελευθερίας, πάνω από 1000 μυϊκές ίνες, 500 αισθητήρες. Θα μπορούσε να ξεπεράσει τη ρομποτική ανθρωποειδών, αλλά δεν είναι άνθρωπος. Και δεν προβλέπεται και σύνδεξη ρομπότ ανθρώπου. Έτσι, τα λεγόμενα cyborgs, ρητορική των μετανθρωπιστών. Αυτά ήθελα να σας πω. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.